Ya su malo con los ores es filem. Che y nume. Na pumen tipo de yato ne un más estudio che cha. Ma ana va. Tipo se refiere si toca. Ana va mistica en borda. Oh, yo que me ando sin el gato más. ¿Ah? Nella mamma. Non è male questo, non è male. E pare se non può essere palatineco, non muore una già poi. Ma sì, e se ne chiesi fare un po' di spugna questa grafia, queste stesse ore, ci vorrebbe. Sì, dai, se refere, io va bene, mi dice sì, mi sono star. Non è? Si ho star. Ma ci vorrebbe, ma se ci aiuto a sanare. Ne refere, dai, prego. Senti un mugnato di sangue, mi ha detto un borrelli, eh. Lo stesso, è stato un borrelli, sono palatineco? Poi, è finito, ci piavo. Ma i piesi grandi in borrelli? Ne. E in da me lo dicono malattia? E abbiamo sì, abbiamo sì. Ah già, beh, già ne mi schianna in un galletto, sto giù di donna e muoia. Te lo spazio, poi altre storie. Ma perché? In da numero non è forse malattia ne ha qua? Ma perché non è dice il numero, e da un puto in uno sto tonto, te c'è fuori un tuo deca, ma pensava si fosse. Ne? A chi fosse fuori un tuo libero pulto. Ma il signor Prevani, questo è l'epoca che si spolle per il chiave? E anche io mi dice il libero pulto, ci tanto talento, non di sellata sul libero pulloso ci succede anche un matto in tutto un tuo più ne fiamo ma se ne con la sua opzio diciamo da un libero pullo è pieno libero pullo sto calo chiedi che si chiamare e si è ne ne cioè io fermo puto in calamata hanno miso cioè te ho ridunto te lo astere astere in tu tu hai cose cronico sempre omicissimo tu eri l'inda ex con il libero pullo tu eri l'inda efta con il libero pullo io tu calo chiedendo l'inda ex tu calo chiedendo l'inda ex che si piace chiamare l'inda efta bravo. Όπω το είπε, το αθλητικό σου είναι απίστευτο. Είναι απίστευτο. Και το αμέσω με τον Γερμανό στην Ομόνια, Ρόφι. Ναι, και είναι το πέραν το παιχνίδι με στα λάσπια με στο μακάριο που Ομόνια μπορεί να μισεί. Α, στην Ομόνια, εγώ έπαιξε και στο νέο με την Ομόνια, ρε. Έπαιξε ναι, αλλά και είναι η φωτογραφία, νομίζω, μακάριο. Το παιχνίδι είναι μια πατέμια. Ναι. Ma le quella perché vuole dio e non gli sei buona dopo e una penalty c'è una la settimana dopo quelli lì di lì quando non gli orgio ne vuole sai che vuole anche Gino vuole anche Gino dopo quindi ne dice de dice proprio dopo quelli ambienti che risero dio e ne ne su fare sa cosa che dice per attimo do stavro u fonasia come teni da mi da per altri Marco caro grazie su di teglia c'è da me dopo pane per la polemonia di col brasino spisone e proprio ne C'è una mappa potente, figlio, una mappa di un mondo alto. C'è un mondo alto, figlio, c'è un mondo alto, Dio, c'è un mondo Dio. Prendo Dio. Proprio anni cronia qui, proprio il mondo alto. C'è un mondo alto, c'è una mappa. Ma li stai ieri? Quando sti laghi? Non mi scavo una scuola. Ma ecco, quando sti laghi? Non sei un mondo alto, figlio, se ne so la fiesa. Thelma un altro membro, figlio, però da sta chi? Si chiede, però da sta chi là? Ναι. Πρώτα στα γυλά. Μα στα γυλά, εδώ πρώτα είναι ηλικία. Φίλε, πώς παίζω εμάς. Πρώτα είναι ηλικία, ρε φίλε. Πάει όχι παίζω, ποιες έπαιζα πάλι. Επέζες. Παίζω, ναι, αρέσκει μου. Ας σου γυρίζω ένα βίντεο μια ημέρα να δεις ότι ήμουν καλός παίκτης. Να δω εγώ, ρε. Λοιπόν, μάλιστα, νέο στούντιο, αναβάθμιση του podcast μας, διότι ακούτε... Ξέρετε ότι κάναμε και δεύτερο στούντιο, εναλλακτικό και να το εξηγήσω το κάνω το δεύτερο, με το πιστόλα. Όχι, την ημέρα μπορεί να θέλει να με καθαρίσεις, να βάλεις το άλλο το σπίτι. Τέλος πάντων, άκου να δεις, επειδή και βάζω σε κάποια σχόλια με τον τα και κατηγορούν κάποιοι για το ντύσιμο μου κάτι είχε το προχτές ήταν το κοντόντο ναι και βάλουν και χλεβάζουν, κάνουν και τις πλάκες τους αρέσκει τους ή κάποιοι άλλοι κατηγορούν που κάνουν άλλα podcast. Ξέρουμε τους όλους παιδούν να ασχοληθούν με το podcast τους, όχι, διότι δεν πήγαινε κανένα μες στο γήπεδο που γίνουν που Φαντάζομαι. Ναι. Να παίξω, ρε φίλε. Έχεις τώρα ένα λεπτό το διάρκεια. Δεν δέχεσαι την κριτική που ανθρώπου οι οποίοι δεν έπαιξαν μπάλα. Που είναι λάθος σου όμως. Ναι, όχι. Λάθος. Δεν είναι λάθος. Γιατί ρε φίλε, να σου πω κάτι. Πες τώρα εγώ είμαι φίλος σου. Είμαι φιλογράφο. Δίκαιο να σου κάνω κριτική εγώ. Μου κάνεις κριτική. Όταν σου κάνω με την κριτική, είναι εμείς για παράδειγμα που είμαστε πιο μικροί αθλητογράφοι και δεν παίξαμε μπάλα. Ναι. Και λέμε για τον Ρέγεφ, λέμε για τον Πεκταράν, τον Μαλέκο, είμαστε καλοί τώρα που άμα σου κάνουμε ρε την κριτική, δεν πρέπει να σου κάνουμε. Εξαρτάται ως τα που φτάνεις ρε φίλε. Εγώ πάντα έτρωα κριτική. Ναι, φυσικά και εσύ που κάνεις κριτική είναι και φταίνεις και σωρία. Ναι, γιατί δεν παίξαμε από. Ναι, όμως δεν μπορείς ρε φίλε, ας πούμε, να ισοπεδώνεις πράγματα ρε εσύ. Δεν έχουμε το. Δέχομαι το, διότι παίξα μάπα. Είναι και καλύφκης εδώ. Εγώ θεωρώ ότι είμαι καλύφκη. Εγώ θεωρώ ότι είμαι καλύφκη. Η κριτική του δημοσιογράφου, ρε φίλε. Που γίνεται καλόπιστα. Αν δεν έχω απόδοση, να σου πω, ρε φίλε. Ή να σου πω το...
Να σου πω το, διότι έγραψα εδώ μένα για την απόδοση του Κλειβιτάη, ας πούμε. Που σηκώνει κριτική πολύ και να του κάνουμε και πολύ κριτική. Εντάξει, να μην έχω, διότι είχα το μέσα στο μυαλό μου να έρθω να το πω. Φίλε, ας πω κάτι, να πεις ό,τι θέλεις, αλλά ξέρεις, κι αν είναι έτσι πολλές φορές, σαν να έρχεσαι με στόχους. Κάποια πράγματα έχουμε στο μυαλό σίγουρα. Μα και γίνεται, ρε φίλε. Ενώ, όχι δικαιούσα, αλλά κάνεις, αλλά πρέπει να κάνεις έτσι μια σφαιρική κριτική. Δηλαδή, τώρα μπαίνω στο δημοσιογραφικό και εγώ, ας πούμε, αλλά δεν μπορώ να έρθω, ξέρεις, προκατελημένος, γιατί ο Μαλέκος, ας πούμε, είναι πάσαρεν του ή έχασε το πέναλτι, ξέρω, είναι το κάπου κριτική του Μαλέκου. Ναι. Τέλος πάντων. Τούτα, εντάξει, είναι τα δημοσιογραφικά τα οποία είναι διάσωρο, φίλε. Εγώ να λέω τα ομάδα όπως τα θέλω στο γήπεδο. Απλά να το ολοκληρώσω με την κουβέντα με την κριτική των δημοσιογράφων. Αλλιώ να κάνει κριτική όπω πρέπει να κάνει, σαν δημοσιογράφο, και αλλιώ να μου κάνει κριτική γιατί δεν ήβρα την Παπαγκαρά, α πούμε. Δεν το δέχομαι. Για να μην έβρω την Παπαγκαρά, έχει λόγου. Ναι. Μπορεί να μου κάνει κριτική για την απόδοση μου, ένα παιχνίδι, το δεύτερο. Έχει πολλά πράγματα να πει. Του δεν δέχομαι τα. Πήγε, ας πούμε, δεχτήκα στην κριτική και ο πρώτος μου τσακωμός με την Ομόνια και το Αγγέλ. Τι? Ο πρώτος μου τσακωμός με την Ομόνια και το Αγγέλ και τον Κατσουρίδη. Ναι. Ήταν τους που να σου πω τώρα. Όταν ήμουν... Τέλος πάντων, οι τέγιαρκες που ξεκίνω. Εγγράφτηκε στη Χαραυγή και νομίζω έχω ζωτό απόκομμα. Διότι κάποια πράγματα έχω έτσι έναν αρχείο. Επέζαμε Ομόνια από έρθει και κερδίσαμε. Εσύ είσαι στην Ομόνια? Ναι. Και έγραψε ο συγκεκριμένος δημοσιογράφος στη Χαραυγή ο τερματοφύλακας τάδε, τέλος πάντων βαθμολόγησε τους 10 από τους 11 εκτός εμένα. Ήταν προκλητικό. Είσαι ο βασικός. Ναι. Γιατί σε βαθμολογείς? Και νίκησε η Ομόνια. Ναι, νίκησα. Μπορεί να μην ήμουν τόσο καλός. Αλλά ας πούμε έγραψε Μαλέκο, δυστέρεσε την απόδοση του, ας πούμε. Ναι. Τι έγραψε, επειδή... σφαλεγκά. Ούτε όπως υπήρχα. Και... Εν και ασχολούμουν να σου πω ότι σαν ποια παράδειγμα είναι εσύ, ας πούμε, φίλε. Εμείς γνωριστήκαμε από την παρέσαι μαπα. Ναι. Ξέραμε ο ένας τον άλλον, ναι. Πέσε μα πάνω άλλος, ήταν δημοσιογράφος και τα λοιπά και τα λοιπά. Αλλά έτσι είχαμε επαφή. Όπως συνήθιζα να μην έχουμε... με πολλούς δεν είχα ιδιαίτερη... Ο καθένα τσίνο που πιστεύει να γράψει. Απλά κάποια πράγματα που είναι στοχευμένα. Ενοχλού. Γι' αυτό σου είπα πριν... Δεν είχε διαθέσει με το Αγγέλ, το πάνω το καταλάβα. Αφού ο δημοσιογράφος του ΑΓΕ της Χαραυγής και τα λοιπά. Και ήταν και μέσα στα ποητήρια της Ομόνιας κάποτε, ας πούμε. Ναι. Να μην πούμε. Ευθυνήθηκαν την κουβέντα. Όπως και για να έρθω και στην άλλη όψη του ΑΠΟΕΛ. Είχε ένα παιχνίδι που κέρδισε μας ο Διγενής. Θυμάσαι το παιχνίδι μας και κέρδισε ο Διγενής. Το τι έχει γραφτεί σε εφημερίδες δεξιές σε βάρο μου για το παιχνίδι Τζίνο, ήταν τότε που τσακώθηκα λέω μου λεμονί και ευκήκε η εβδομάδα Τζίνη που επειά τέγιωσε το μάσο του Διγενή και παίζαμε Ομόνια από ΕΛ. Το τι έχει γραφτεί που είναι Δευτέρα ως το Σάββατο. Και τη χρονιά που επεκτείχε με ο Διγενή μετά παίξε με την Ομόνια και... Μπράβο, γιατί είσαμε 3-2 και ήμουν... Ναι, ως πυροβολισμός, όλου του γηπέδου. Ναι, αλλά το τι έχει γραφτεί την εβδομάδα. Πράγματα που είναι στέκα και τα λοιπά και τα λοιπά. Τούτη κριτική ρε φίλε, που για συγκεκριμένα πράγματα, ναι, τι θέχουμε... Είναι που γράψατε με το Διγενή, τι σου γράψα, ότι δεν έπαιξες καλά. Ότι φανταστεύσεις σου. Μα είναι βάλε και κόρτσο του παιχνίδι ρε. Όχι με Διγενή, αφού χάσαμε πόσα που χάσαμε με Διγενή. 3-2. 3-2 πουτά. Ο Άδεσσας, 3 ο Ανδρέου. Ναι. 3-2 πουτά. Και ως πάντα είμαστε όλοι τραγικοί σου το παιχνίδι ρε. Μα και πουζά που χάσαμε πουζά, χάσαμε το πρωτάθλημα τότε. Ήταν το τελειωτικό χτύπημα. Ήταν να διεκδικήσω, μείνω μόνο που γιατί θα μείνεις.
Τέλος πάντων, απλά έκαμε μια έτσι... Αναφέρα και τις δύο περιπτώσεις για τις εμάς κριτικοί που κάνουν την ώρα που μιλούμε δαμε. Και μιλούμε για τον Λάρκου, μιλούμε για τον Σοφρόνι που είναι τα πρόσφατα που κάνουμε κριτική. Και κάποιοι θεωρούν γιατί είναι οπαδιστές, είναι το ένα, είναι το άλλο και κριτικάρουν. Να είναι λίγο κάρμα, διότι με τούτη να γράφει πλούς τέλος πάντα με τους χαρακτήρες σου. Πάμε παρακάτω. Έτσι, εμένα αρέσκει. Απλά καταλάβεις ότι πέρασε και εσύ που το στάδιο του και εγώ άλλη εποχή τότε, άλλη εποχή τώρα, δηλαδή η δημοσιογραφία του, όνειρο που ξεκινούν και εγώ, ας πούμε, ξεκινούν και εγώ και είναι εφημερίδα μόνο. Εν και αφήνεσαι ο αρχής συντάκτης τότε να κάνεις γράψεις κάτι που να βάλεις το όνομα σου κάτω. Εκτός αν έκανες καμιά παρασκηνιακή στήλη, δηλαδή ότι έγραφες Ομόνια να μπορεί να... Αφού ξέρω τους δημοσιογράφους. Ναι ρε, ενώ ας πούμε ρε φίλε τώρα τα τελευταία περίπου 15 ετία που το διαδίκτυο, είναι απρόσωποι. Είναι απρόσωποι. Εντάξει, εν τα νέα των καιρών ρε φίλε, εν τα νέα των καιρών, όμως καμιά φορά κάποια άτομα σαν, όχι δεν να περί αυτολογήσω, σαν εμένα, σαν εμάς που φτάσαμε μια εποχή, που είναι την εποχή του Στυλιάνου και του Καϊάφα ρε φίλε, είναι πιο πρόσφατη, εντάξει, κάποια πράγματα που λέμε, διότι έτσι το καθεστώς τέτοιο τώρα, μιλούν οι πρωταγωνιστές πολλά, οι παίχτες μιλούν, πρέπει να διάβουν τις ομάδες, ακούν μας, και να βάλουν φτύν του τα που λαλούμε, να πιάνουν τα καλά, μπορεί να λαλούμε και λες πελάρες, μπορεί να λαλούμε και κάτι που συμφωνώ και αφισβητώ το, αλλά να κάθονται και να σκέφτονται. Διότι είμαστε, πρώτα είμαστε στην Κύπρη, και δεν και πουλήσαμε τίποτε ποτέ κανέναν. Να ακούν, να μαθαίνουν. Εγώ δεν θέλω να στείλω μήνυμα στους μητσούς που κάθονται κατηγορούν αν έβαλα βερμούδα και αν έβαλα... Άξιδα, αν τούτο είναι και κρίνεται ο Μαλέκος αφορεί τζιμ μαντερόνι ή αφορεί μαγιό που λέμε ή βερμούδα. Ανάφερα το για τούτους οι οποίοι αν κάνουν και ο γύρους του γηπέδου να κατεβάζουν έτσι λόσαν και πέζουν χαμέ. Εγώ τους δεν τους πάω. Να κάνεις τη δουλειά σου, θες να μάθεις, να μπεις μες στο πνεύμα, μάθε από τους πιο παγιούς δημοσιογράφους, μάθε από τους πιο παγιούς να ξέρεις και στρακέψεις σιγά σιγά να κριτικάρεις. Εμείς κριτικάρουμε τα με, γιατί φάμε γκλωτσές, μπήκαμε σε χειρίσεις για 6 ομάδες εγώ. Και όχι σιγά παραπάνω για το αγωνιστικό μου προφίλ. Τώρα αν τσακώνουμε με κάποιους οι οποίοι... Άλλο γίνονται. Και άλλο θέμα. Απλά να φέραμε το, έτσι για να ξέρεις. Για να κλείσω, έχει σημασία ότι και καταλάβεις εσύ και εγώ. Παρόλο που είναι το καλύτερο πράγμα είναι ότι πλέον ο καθένας δικαιούται να μπει μπροστά από το μικρόφωνο ή μπροστά από έναν μάους ή έναν πληκτρολόγιο. Και να λέει για βέβαια. Και ο οποίος μπορεί να μην έχει προπαίδεια είτε ποδοσφαιρική είτε σαν στο επαγγελμά μας. Όχι γιατί εμείς ας πούμε που έχουμε μια εμπειρία τεράστια θα πάμε λάθη, αλλά έχουμε έναν παραπάνω δικαίωμα να κάνουμε μια κριτική. Θα το καταλάβει όταν θα πάσει τα χρόνια σου στη δημοσιογραφία. Ναι, και αμήν το καταλάβει όμως. Απλά όμως δεν μπορεί κάποιος να κάνει μια εξέλεκτη κριτική του οποιοδήποτε ή του Μαλέκου. Δυστυχώς. Μπορεί να σπέν να έχει μια προπαίδεια στον χώρο μας. Τέλος πάντων. Έτσι. Πάμε παρακάτω. Απλά ήρθε και καπάκι με την κουβέντα, να σου πω, που πρέπει να μας ακούν λίγο. Είδα τα παιχνίδια όσο γυρία κουρλά και να πούμε σιγά σιγά στα... Ναι. Φίλε, πάντα μου το δίνω που θέλουμε. Που είδαμε. Φίλε, ναι, έτσι. Εγώ λέω τους να βάλουν και οι μητσί και οι μυαλί που ασχολούνται είτε με δημοσιογραφία, είτε με παίχτες, είτε... Να βάλουν παιχνίδια της δεκαετίας του 92, 93, 95. Ρε φίλε, είναι σιτσπα, που παίζαμε 10 Κυπρέοι και 2 ξένοι. Ρε φίλε, εντός να σου το πω, να κάνεις, να κάνουν την αυτοκριτική γινούλη και οι παράγοντες και οι ξένοι και τα πάντα δεν είναι ποδόσφαιρο και μου το δωρούμε αφού παίζαμε και ωραίο ποδόσφαιρο εμείς και αντιπάλοι μας τότε που παίζαμε τα παιχνίδια και άξαμε σου πω μιλώ γενικά απόδοσης ατομικά και απόδοσης γενικά στις ομάδες. Αν εξεράζω κάποιο παιχνίδι, ρε φίλε, είναι τραγικά. Πήγε, ας πούμε, ξεκίνησα από το μάτς το πρώτο που είδα το Ανόρθωση Παραλίμνη. Ένωση Ανόρθωση, ναι. Απάνω. Το πρώτο χρονικά ήταν το Δόξα Πάχος, ρε φίλε. Που ήταν, που η Πάχος έφερε καλή εικόνα. Εγώ πρώτον είδα το... Την Ένωση με την Ανόρθωση. Την Ένωση με την Ανόρθωση. Ήταν με κουτούλουν τις κελές μου πρώτο για τους παίχτες και των δύο ομάδων.
Ναι, έπιασε το παραξίσιο που παραλύμνει. Έπιασε το βαθμό. Είχε φορές όμως, ειδικά στα τελευταία λεπτά, σίγουρα είναι η μεγάλη επιτυχία και χαρακτήρισε σαν νίκη νοσότσες. Αλλά μπορούν παίχτες ρε φίλε, ξένοι ειδικά που έρχονται να με βοηθήσουν και να μπορώ να κρατήσω ένα δευτερόλεπτο την μάπα. Για ήρθε το αποτέλεσμα του παραλύνου δευτερόλεπτο και αν τον πόντου. Αν δεν σας στήτουν το πράγμα, είναι παθιάνεις. Δεν μπορούσαν να κρατήσουν παραπάνω από 30 δευτερόλεπτα την μάπα. Κανένας, λάθος πάσης, λάθος τα... Εννοείς για την ένωση, λάθος, ναι, λάθος, όχι για την όρθωση. Ναι, για την ένωση. Λάθος κοντρόλ. Έκαμε ένα κοντρόλ και έφυγε να πάει πάνω. Παίχτε και μόνος του πασαρίς και να βάζει καμποδά. Πέραν του άχου και πέραν του που έχει ο καθένας, γιατί το επίπεδο ρε φίλε, ήταν τραγικό και πρόβλημα ότι όσοι πολλά το παραλύμνη. Τώρα που έπιαν και βαθμό που την όρθωση για να βελτιωθεί να κρατηθεί στην κατηγορία. Να πούμε για εόρθωση, πέραν το ότι παιχτικά την βρίσκουν, την βάλουν μέσα, δεν μπορούν να πασάρουν, δεν μπορούν να κάνουν αυτοματισμούς, αργό ποδόσφαιρο, δεν μπορούν να μπουν πολλά, δεν είναι έναν overlap, όσοι παίξαν μαπάνε ή οι προπονητές καταλάβουν, ένα, δύο, μια να μπορούν να πασάρουν, να κάνουν, να φύγω από εκεί προς πίσω, να φύγω ποδά. Έρφυγε, θεωρούν τόσο κουτουλούν και λέμε πας στον τοίχο. Όλοι μας για το θέμα που πλέον το ποδόσφαιρο έγινε και πας στο κομπιούτερ. Φταίν... Δεν είναι τραγωγή πας στο κομπιούτερ. Φταίν... τα τελευταία χρόνια παραπάνω, αλλά μπορεί να φταίμε όλοι. Πρέπει να τσεκάρουμε το. Δηλαδή, εν είδες μάτσα που να σε ικανοποιήσει το Σάββατο Κυριακή Δευτέρα. Λίον, ο άλλος άρεσε μου παραπάνω με το μόνο Απόλλων. Τσιπάφος ήταν καλή, ρε μάτσα. Και η πάφος ήταν καλή, ναι. Να μην την αδικήσουμε, ναι. Και η πάφος ήταν καλή. Εντάξει, ήταν και δόξα, δεν ξέρω, ζούμε τώρα να τα πούμε. Τρία μάση στο νέο κήπεδο και η απόδοση της με ενθουσιάζει. Μου κυνηγά παιχνίδια ενώ σου φαίνεται ότι να χάσει. Φαίνεται. Και με την Ομόνοια, και με τον Απόλλωνα που χάσει ένα μηδέν. Φαίνεται ότι να χάσει. Ναι. Η ομάδα που πρέπει να διεκδικήσει. Παρόλο που με Ομόνοια και Απόλλωνα είχαμε και ευκαιρίες, με την Πάφο είχαμε τίποτε. Εμένα είναι εύκαλε μόλις στο τέλος της ημέρας να χάσει. Είναι εύκαλε να διεκδικήσει. Τέλος πάντων. Για να έρθετε σ' άρεσε ρε Μαλέκο. Τίποτε. Να μην νομάζει. Ποιος να μάζει. Ξέρω, είχε δύο ευκαιρίες. Είχε 15 κόρνερ, πώς θα είσαι στο παιχνίδι. Είχε ευκαιρίες ρε Μαλέκο, δεν είχε ευκαιρίες για να έρθει. Είχε ευκαιρία γιατί έπαιζε μια ομάδα η οποία κατώτερη των περιστάσεων στην Βέλεια με την ανόρθωση. Εντάξει, δεν μπορεί να το λες ποιον το θεωρείς, εντάξει, διαφορές εντός εμπόνων στο ποδόσφαιρο. Τέλος πάντων, είπα σου κάτι, δεν είδα αυτοματισμούς, δεν είδα μια... σίγουρα παίζεις ένα 50 λεπτό να χαθούν και ευκαιρίες. Όμως δεν είδα κάτι. Γενικά, επειδή σας μου πει πριν στην τελευταία εκπομπή, λες ότι να δω τι είναι να κάνει η ανόρθωση, η Ομόνοια και το ΑΠΟΕΛ, και να σου πω στην επόμενη εκπομπή να πάμε τις ομάδες. Σκέφτομαι. Και επειδή αρχίσαμε την ανόρθωση, ρε φίλε, κατάφερε να νικήσει την Ένωση. Εντάξει, τώρα η ανόρθωση έχει, ρε φίλε, να νικήσει. Πάρτο το κομμάτι που είπε και να πάμε στο άλλο. Η ανόρθωση ισοπαλία με τον Ακρίτα ήταν με την ΑΕΚ, ήταν με τον Απόλλωνα και ισοπαλία με την Ένωση. Η τελευταία την νίκη ήταν με την Καρμιώτησσα στο αμόχος τους. Τρίτη αγωνιστική. Ενίκησε πρώτα στο Ολυμπιακό, ηττήθηκε από το ΑΠΟΕΛ, ενίκησε την Καρμιώτησσα, ισοπαλία με τον Ακρίτα και μετά ήταν με την ΑΕΚ, ήταν με τον Απόλλωνα, ισοπαλία με την Ένωση. Και ήρθαν και δύο εξελίξεις πρώτον αυτές. Εγώ είπα σου για τις τρεις ομάδες. Ανόρθωση, Ομόνοια, ΑΠΟΕΛ. Από έτσι Ομόνοια, ότι δεν είναι τρίποντα το τεύτωμα, είναι αυτό το τεύτωμα και να σου πω πιο καθαρά. Ναι. Μόνο νομίζω, έχασαν και Ομόνοια, η Ανόρθωση ισοπαλία, το ΑΠΟΕΛ νίκησε. Μόνο τα ΑΠΟΕΛ ήθελες. Ναι. Που είναι τέσκιο. Ναι, είναι μπορεί, γιατί τι μπορείς να πεις κάτι. Εγώ έκανα σκέψη είναι ότι δεν πάρουν τους τρεις βαθμούς τούτες τις τρεις ομάδες του την εβδομάδα. Εντάξει, είμαι σωμάς που παίζανε, ναι. Θέλω να είμαι τέγια από τέτοιο, αν και μου αρέσει να σου λέω ναι μεν, αλλά θέλω να σου κόφω κουβέντες καθαρότατες. Να φύγουμε άλλο ένα τσάνς για το πρωτάθλημα, για να πιάσει πρωτάθλημα. Ναι, μιλάτε για προέθεση τώρα. Ναι, μιλώ για προέθεση. Δεν θα έρθω να σου αποκλείσω την ανόρθωση και την Ομόνοια ότι θα πιάνε πρωτάθλημα.
γιατί έχασαν χτες. Όμως, ήταν κομβική σημασία η εβδομάδα η χτεσινή. Η αγωνιστική. Σαν από την Ομόνια και από την Ανόρθωση, θεωρείς ότι ήταν και, τους, ήταν και για τις δύο ομάδες έτσι οδυνηρών το αποτέλεσμα. Η Ομόνια είχα στον ίδιο τους που την Νέα Σαλαμίνα και η Ανόρθωση είναι η Ομόνια. Οδυνηρών, γιατί στο ένα έτσι τυχαία που ο κόσμος είχα να μπει μέσα να το σκοτώσει και στο Ανόρθωση Παραλίμνη. Ο Λένον πολλές φορές υποχειρήκες υπέρ του ρε φίλε. Ναι. Προπονητικά υποχειρήκες υπέρ του, να είμαστε ειλικρινείς. Να είμαι ξεκάθαρος. Είναι, είπα το κατά λέξη, είναι πρωταγωνιστής στην αστάθεια. Είχαμε το πει. Οι πρωταγωνιστές, η Ομόνια ήταν πρωταγωνιστή στην αστάθεια. Ναι, αλλά το να αξιολογήσεις προπονητικά, άρεσε και στην τακτική του Λένου. Ναι, ούτε το αφιβάλλω. Ούτε το αφιβάλλω τώρα, έστω και αν δεν ανέφυγε χτες. Τέλος πάντων, απλά επειδή είναι πρόσωπα τα οποία πρέπει να ασχοληθούμε, δηλαδή έφυγαν και δυο που ήταν και ο Νεόφυτο και ο Λενόν, αν θέλει να πεις κάτι παραπάνω για τους δύο. Ρε φίλε, συνεχίστηκε και η αστάθεια. Της Ανόρθωσης. Της Ομόνιας. Ναι. Της Ανόρθωσης είναι να ζητώ από έναν... Ότι να μιλούμε για τα πρόσωπα. Πρόσωπα, εγώ τους καταδίκασα που πριν ξεκινήσω πράγμα. Το λέω να καταδίκασες. Το λέω να μιλώ για Ανόρθωση και Σοφρόν. Σοφρόν είσαι φύγε ρε φίλε. Για το προπονητικό team, είπα θα σου μιλήσει εμάς σαν να μου βγάλει κάτι. Για το ότι ο Λάσκο έκατσε για με φάντων και σπάγια και εμπαρέσκει. Είπαμε τα από την αρχή. Εντάξει. Για την Ομόνια είπαμε ότι είναι ασταθής ομάδα. Η πιο ασταθής ομάδα του προαθλήματος. Και ερχόμαστε σήμερα. Αλλάξαν και τρεις ομάδες προπονητές. Περίμενες να έφυγε ο Λένο. Ήταν έκπληξη, αλλά παραξενεύτηκα που μόλις έγινε το παιδί έφυγε η ανακοίνωση. Ναι. Που σημαίνει ήταν έτοιμη. Που σημαίνει η απόφαση ήταν πριν το μάτσο. Ναι. Πριν το αμέξουν 26 λεπτά. Mm-hmm. Ναι. Έτσι, λογικά ναι. Διότι ήταν τόσο αστραβή από αυτήν την ανακοίνωση, πολλοί αποκλείδα σκεφτήκαν την ώρα ότι να αλλάξω προπονητή. Εγώ είτε έφευκε είτε έφευκε θα έρχομαι ουδάμε. Και θα σε ρωτούσα γιατί επιμένει να μην βάλει τον Λουίζου. Έτσι σκέφτηκα. Η Ομόνια με εκείνη που θωρώ. Επίσης στο Μάτσεστερ... Αν το προβλέπει της Ομόνιας τώρα ο Λουίζου, ρε Μαλέκο. Είναι ένα από τα προβλήματα. Εγώ είδα τον Μιτσί με την εθνική διάμεση που να μην μου πεις έναν έτοιμος. Ή που τσίνα τα γεγονότα που γενικά. Γιατί βάλει τον Μιτσί να ξέρει. Ή ο Λένον, δεν ξέρω αν παίζει κάτι που πίσω. Ακέψα αφιβάλλιο. Έπαιξε το παιχνίδι ο Μιτσής με τη Μάτσεστερ στη Λευκοσία, δεν τον έβαλε. Σωστά. Πας στο εξωτερικό, δεν τον βάλει. Εννοείς δεν τον βάλει εντεκάδα. Πριν 10 μέρες εμπλουσιάζομαι το ταλέντο της Κύπρου, που είναι. Τι εν του διάσαι τον βάλεις. Να σε δικαιολογήσω το rotation σου. Με το Ευρώπη και την Κύπρο, έρχεσαι στην Κύπρο με τη Σαλαμίνα, πάρε το πάρτι. Συμβαίνει κάτι. Ξέρω, εγώ θεωρώ ότι είναι βαρόμετρο. Απλά δεν πιστεύω εγώ ότι το πρόβλημα είναι μόνο εθνολογίζω τώρα. Εγώ βλέπω ότι είναι βαρόμετρο. Ναι, ρε φίλε, αλλά τώρα το πρόβλημα είναι μόνο εθνολογίζω. Μόνο. Ένα βαρόμετρο, σε μεγάλο βαρόμετρο. Επειδή στάθηκε στο Λουίζο, αυτό μου σου λέει. Λέω σου ότι. Βέβαια να πάω. Εγώ είμαι λίγο. Έχει παίχτε κλειδιά για μια ομάδα, ρε φίλε. Έχει παίχτες κλειδιά. Είναι μια ομάδα που πελαγοδρομούσε και επιθετικά ειδικά. Και βάλεις το μεγαλύτερο σου ταλέντο, τον καλύτερο παίχτη αυτή τη στιγμή στην Κύπρο. Τι εννοείς ο Γατσόπετς στην Κύπρο. Λέγεις τον Γατσόπετς στην Κύπρο τώρα. Όπως είναι τώρα. Μεγαλύτερο ταλέντο. Δεν είναι εσύ άλλο. Δεν ξέρω φίλε, νομίζω τώρα ο Λοΐζος ο σημερινός να πω είναι το καλύτερο ταλέντο μέσα στην Κύπρο. Σημείωσε το με μεγάλα γραμμάτα. Ταλέντο. Σου είπα παίξε, ο παίχτης, πρόκειται να μου ζω. Σαν ταλέντο, τεχνικά, το ταλέντο που λέει ότι
που γεννιούνται μια φορά κάθε τόσο να ρωτήσουν. Εντάξει, ταλέντα πολλά ρε Μαλέκο, αλλά σήμερα στη συγκεκριμένη στιγμή με το φορμάρισμα που δείχνει χρονοίζει ούτε παίζει, δεν παίζει, θεωρείς ότι είναι και ο παίκτης που βλέπαμε πρόπερση. Φίλε, εγώ προστασιάζω με την Εθνική, που έζησε με την Ελλάδα. Μα με Ελλάδα παίξαμε όλοι ρε Μαλέκο. Με το Κόσο, ποιος παίξε. Δεν τα μεθόρες. Δεν που μου λάλλεις είναι εντεφορμένες. Φίλε, Μαλέκο, εσύ που έπαιζες μάπα ρε φίλε και έφκαλες την εικόνα που έφκαλες. Έπαιζες ένα μάτσο κάτω και στα άλλα τέσσερα εχάτνες σου. Όχι, είναι η διάρκεια. Είναι η διάρκεια, ναι, απλά επειδή μιλήσαμε και ολοίζω αυτό το πόντο. Εσύ επικεντρώνεις το θέμα της ομονίας ολοίζεις. Ναι, δεν ξέρω το παρελθόν της. Ναι, όχι, το γεγονός ότι η ομονία σου παιδιάχτηκε που τα 7 παιχνίθηκε δεν συζήτησε το πρόβλημα γιατί δεν παίζει ολοίζει βασικός. Μπορεί. Να θυμάσαι ένα διάστημα ο φίλος μας ο Μπέρκ. Κάνανε τους κριτική και ίσον παιχνίθηκε από νεδερνε και γλίτωνε τον ο Φαμπιάνο που έβαλε τον Τζονί. Και λαλούσαμε, μα δεν το πετύχει, δεν το βάλτε. Το ίδιο σου λαλούσε εγώ τώρα. Έτσι δεν έκανε έναν άλλο να πάει. Άλλο για την ομόνια, ρε Μαλέκο, να πώς συνάδεσαι. Ένα δύο πίσω κονάστη, να κριτικάρουν και τον άλλο. Τον προσπαθεί. Ναι, δεν είναι αυτό το πρόβλημα. Απλά σαν ομάδα, ρε φίλε, η ομόνια, πώς τη βλέπεις το πρωτάθλημα. Έχει λίγο, ρε φίλε. Έχει λίγο, ρε. Θα σου πω, όπως την όρθωση που σου λέω, δεν μου βγάλει κάτι κανένας που. Η ομόνια βγάλει κάτι σε κόρα με την όρθωση. Έχει βγάλει τρεις παίχτες. Όχι παίχτες. Εικόνα, ομάδας. Ναι. Ας πούμε, σου έλεγα σήμερα μετά από 7 αγωνιστικές, ποιος έχει παραπάνω τσάς να πιάσει να προλάβει την πρώτη θέση ή να τερμαθεί πιο ψηλά, η ομόνια ή η ανόρθωση. Η ομόνια. Γιατί. Είναι καλύτερη ομάδα. Ομάδα. Είναι ρε φίλε, είναι. Εσύ συζητάς, ας τι είναι οι ταρίκτες. Ρε δρούσαμε το Ασοσιέτα, το Μόνια και λαλούμε ένα Παναγία. Δρούσαμε το Μάτσεστερ, ο Μόνια και λαλούμε ένα Παναγία. Τώρα η αστάθεια που λέμε για τον Λένον έρχεται την άλλη εβδομάδα στην Κύπρο και είτε το rotation του ή οι αιμονές του να έμπαιξουν κάποιοι έτρωεντες, δεν τις φτιάμε εμείς. Γιατί βλέπεις ότι είναι οι αιμονές του Λένον που φέραν την αποτυχία στο πρωτάθλημα μέχρι τώρα. Δεν μπορείς να πάει να ανταγωνιστείς στη Μάτσεστερ στο Μάτσεστερ, φίλε, και στην Ισπανία και να βγάλεις εικόνα να διεκδικάς αποτέλεσμα και να μου λαλείς εν έχω ομάδα. Ομάδα είναι. Τι είπαμε είναι η ομάδα, εγώ απλά θα συγκρίσω τη μόνη με την όρθωση. Η όρθωση μου φκάλλει έτσι. Μπορούν ρε φίλες οι ομάδες νομίζεις να διεκδίσουν πράσιμο. Παραπάνω η ομόνια παρά η όρθωση, με τι που βλέπω. Αλλά είναι το χτεσινά τα τρίποντα ήταν πολλά βασικά για μένα να μην κόψουν πίσω βαθμολογικά. Ναι. Αν σκεφτούμε ένα, δύο, τρεις ομάδες πανευρωπή. Τέσσερις, με κυπέλλου. Με ο Κύπελλον δεν το πιάει μια από τις τρεις και πάει τέταρτη. Πρέπει να πάνε τέσσερις ούτως ή άλλως. Τέσσερις να πάει στο Κύπελλο ρε φίλε. Τέσσερις να πάει στην Ευρώπη. Ναι. Τέσσερις να πάει στην Ευρώπη. Ναι. Δηλαδή, άμα έναν και δύο θεωρήσουμε τον Μπάφον και τον Άρη. Τι εννοείς έναν και δύο. Έναν δύο. Οι δυο που έβλεπαν τον σκοβάδι να πήρουν ευρώπικα. Δεν το έπρεπε πέπτες. Σαν να δικαιώνουν. Έκλεισα θέση για την εξάνη της ομάδας, ναι. Έτσι γίνεται. Και αγωνιστικά, και οργανωτικά, και εμπειρία πλέον από την περσινή, και η Πάφος πιο παγιά, βγάλουν μου ομάδες ότι δεν θα τις βάλετε κάτω να βγουν έξω από την Ευρώπη. Άρα μείνα δύο ομάδες, μείνα δύο εισιτήρια. Και γράφει. Και επέναν, ομόνια, από ΕΕ. Ανόρθωση. Απόλλων, ΑΕΚ, ΑΕΛ. Απόλλων, ΑΕΚ, ΑΕΛ. Και ένα φίλο μου, ξέρεις το θέμα, κοινό γνωστός, ο φίλος μου, ο Γιάννη Ρότσα, λέει μου, ρε, εν να μας καταντήσουν, λέει μου, να παίζει ταυτόχρονα, ξέρεις, μπορεί να παίξουν, ας πούμε, ταυτόχρονα, αν, δεν ξέρω, τσάκαρι, όπως αγωνιστικές, πόρ νομίζω, γίνεται, να παίζει Πάφος Άρης, εντάξει, και τη Λίγη Ανούραν, ομονία από ΑΕΛ. Εν να μας καταντήσουν, να βάλουμε, να δρούμε τον Πάφος Άρης. Σε έτσι σημείο φτάνουμε. Γιατί αν οι πρώτες δυο ομάδες, δυο εισιτήρια της Ευρώπης εμπουδούν τις δυο ομάδες που είπαμε, δεν ξέρω το μόνο είναι. Για να έμπουμε για την εξάδα. Για να συνοψίσω τα πράγματα λίγο, θεωρείς ότι έστω ας εξάφνες, ας σωστή απόφαση μόνο να αντικαθίσεις ο Λένα. Ναι, δεν μπορώ να σου πω αν είναι σωστή ρε φίλε. Σίγουρα
Τι λοιπόν για μένα ξέρουν καλύτερα στο θέμα προπόνησης, στο θέμα μπορεί να είδαν ας πούμε για μένα ότι ενδιαφέρεται και ο ίδιος ο Λένον παραπάνω για να δει τη σοσιαιτά και την Μάτσεστερ παρά να δει σαν να μην έγινε ο Κρήτη. Ναι. Μπορεί να τους έφκαλε το κομμάτι. Να μην, αν μπορεί να μην προγύψει το... μπορεί να τούτο. Το άλλο, να γράψει και ένα πολύ καλό στατιστικό προχτές. Είπε 14 παιχνίδια έφανε νιέτες. Ναι, φέτος, ναι, επίσημα, ναι. Εσύ το έγραψες το, ναι. Ναι. Επίσημα, 14 παιχνίδια επίσημα, 9 ήττες. 9 ήττες, έπαιξε 6 παιχνίδια στην Ευρώπη, ρε Μαλεκός. Ούτε τον καιρό που η Ομόνια επελαγοτρομούσε να είχε έτσι στα ειστικό. Σήμερα 6 παιχνίδια στην Ευρώπη. Ναι. Εφτάστε ο προάθλημα και στο Super Cup. Στο Super Cup φυσικά ήταν πάει στην Κερκίδα, ήταν τιμωρημένος, αλλά πάλι ευχαριστούν να στην Ομόνια. Είναι με πολλές ήττες. Ναι. Πάρα πολλές. Έτσι, τούτο είναι ίσως ένα στατιστικό το οποίο μετά δεν έπιανε με ο κύπελο, δεν μπορεί. Εντάξει, έπιανε το κύπελο, έπιανε ο μήλος του Europa League. Μεγαλύτερη επιτυχία του λένε, ρε φίλε, για μένα τα παιχνίδια που είπαμε ότι αμάν είναι τα Ομόνια αν είδαμε ήταν τα δύο παιχνίδια με την Αντβέρπ. Με αποκορύφωμα το παιχνίδι στο Κάσι Πι. Ναι, μπράβο ρε φίλε, μπράβο. Και θυμούμαστε τώρα και λέμε ότι δικαιωνούμαστε. Συγγνώμη, με την Γκάντι, είναι ακόμα λάθος. Με τη Γκάντι, είπα, το με τη Γκάντι. Τα θεκοπενείς και πλάι είχαμε όλοι, ρε. Με τη Γκάντι στο Βέλγιο, 2-0. Και αν μην μπορεί η Γκάντι, λέγαμε και τη δευκαιρία και χρειάζεται το Φαμπιέν. Αλλά στο Γκάσιπι, το Ομόνια Γκάντι που είδαμε ήταν απίστευτη τακτική Ομόνιας. Οπότε η ατάκα που του είπαμε ότι είναι ο πρωταγωνιστής στην αστάθεια και τούτον τον έφαγε θεωρώ. Δεν δικαιολογήσεις ρε φίλε, είναι αρκετές μέσα καθυλώνει μια ομάδα του Βελγίου όπως η Γάντη. Ίσως το rotation του. Και πάει και χάνεις που τον ακρίδα ρε φίλε, εκτός έδρας. Ίσως το rotation του. Δεν υπήρχε ας πούμε, με τη Μάτσεστερ ποιος εντός ξεκίνησε. Με Μάτσεστερ... Πώς οι αλλαγές ήταν. Εννοείς και μέσα... Μάτσεστερ εχθές και Σαλαμίνα δαμε. 7-8 θυμούν, είχε και τραυματίες, είχε και αλλαγές υποχρεωτικές. Φυσικά, δεν μπορεί να τα δικαιολογήσεις, γιατί εντάξει, εγώ έπιανα το παιχνίδι με η Μάτσεστερ να σου πω, όσον και να ήταν μεγάλη προσπάθεια της Ομόνιας που έκαμε, είχε και η Μάτσεστερ 30-35 τελικές, για παράδειγμα, χωρίς να μειώνω την προσπάθεια που έγινε. Αλλά εμένα, εκείνο που μου έκαμε εντύπωση και έχω το μέσα στο μυαλό μου, είναι η ξαφνική αλλαγή στην Ομόνια με τη Γκάντι στο Κασιπί και μετά από λίγες μέρες με το Ακρίδα Σοφιά. Ειδικά το ακραίο Ομόνια νομίζω ήταν η χειρότερη Ομόνια που είδα φέτος. Ναι. Έχεις δίκιο. Ας πούμε ρε φίλε, έχασε από τον Απόλλωνα, είχε προσπάθεια. Χάνεις που την ΑΕΛ με πολλές ευκαιρίες. Μετά χάνεις, ας πούμε το παιχνίδι με Νέα Σαλαμίνα, πριν να προηγηθεί η Νέα Σαλαμίνα, πάλι μπορούσε η Ομόνια να βάλει... Εννοείς το χειρότερο του ήταν με τον Ακρίτα που ήταν τέτοια... Ναι, τέλος πάντων... Εντάξει, τούτη αστάθεια, θεωρώ ότι ο Λένον έφυγε λόγω αστάθειας. Είναι κάτι άλλο. Διότι έφκαλε πολλά καλά παιχνίδια, έφκαλε και πολλά καλά. Πολλά καλά. Σωστά έφυγε ο Λαρκού. Φίλε, όπως φαίνεται να έγινα, η απόδοση της ομάδας, η πονούλα μαύρα, νούλα μαύρα, στην όρθωση, εξήγησε το λάθος που είναι αρκή. Που τα πέρσι, είπαμε, ήταν να μην τα ξαναλούμε. Που τα πέρσι, όταν ανάλαβε unofficial, έφαγαν τον Ντιμούρ για να κάνουν νέα δομή, νέα από Κίνα, απότυχε πλήρως. Να σου πω ότι άμα να αποτύχεις στο ποδόσφαιρο, σίγουρα πρέπει να γίνει μια αλλαγή. Η αλλαγή έγινε με τον προπονητή. Ναι. Σωστά. Τον προπονητή τον έφερε ο Λαρκό. Σωστά. Το timing όμως θεωρώ ήταν λάθος. Τι εννοείς, το timing για να φύγει ο Λαρκό. Ναι. Δηλαδή, έπρεπε να έφυγε πιο πριν. Πρέπει να έφυγε μαζί με ο Μιλάνιτς. Όχι, δεν έπρεπε να λειτουργήσουν έτσι φεύγοντας ο Τιμούρ. Εκείνο τέλειωσε. Τέλειωσε, αλλά με ο Λαρκό γίνηκε. Ναι, ενώ ναι. Αρχίζει το πρωτάθλημα με μια ομάδα. Μάλιστα, μάλιστα. Και πάει για παράδειγμα στην πέπτη αγωνιστική, τελειώνει, χάνει που είναι και ο Χρήστο Μιλάνιτς. Δεν βλέπει τίποτα.
Ούτε παίχτηκα να έχεις παίχτες που τους προφέρες καλούς, ούτε έβλεπες τίποτα. Ας με ολοκληρώσω. Είναι ούλα μαύρο. Στην πέμπτη αγωνιστική αποφασίζει η ανόρθωση να φύγει ο προπονητής της. Ο προπονητής το οποίο έφερε ο Λάρκο, το Μίλαν. Σωστό. Επειδή μιλήσεις για timing, θεωρείς ότι έπρεπε η διοίκηση να πήγε του Λάρκο, φεύγει και εσύ που την πέμπτη αγωνιστική. Γιατί μετά ρε φίλε πάει και φέρνει τον προπονητή των Ισπανών, τον Μουνιώθ. Και παίζει έκτη την αγωνιστική με τον Απόλλωνα και έφτει με την Όσο και φεύγει και έβδομη την αγωνιστική ο Μουνιώθ. Κοινό που... Όχι, ο Μουνιώθ, ο Λάρκο. Ναι, συγγνώμη, ο Λάρκο. Κοινό που μένει μες στο νου μου εμένα είναι τώρα μένεις με έναν προπονητή, τον οποίο έφερε ο τεχνικός σου, ο αθλητικός σου διευθυντής, ο οποίος έφυγε. Τούν το πρόβλημα πόσο φεάρει. Γι' αυτό μου σου είπα για timing. Γι' αυτό σου είπα για timing. Ναι, το timing όμως... αφού αποφασίσεις... Δηλαδή... αφού αποφασίσεις εγώ με τον Λάρκο να αλλάξει ο προπονητή. Ένα πρέπει να φύγει. Ένα πρέπει να φύγει. Εκτός ανέβηκε με το Μίλαν. Σωστό. Σωστό. Ναι. Γι' αυτό σου είπα το timing. Τώρα να γυρέψεις να βρεις άλλο τεχνικό διευθυντή. Δεν μπορεί να σας είσαι κάτι ο τεχνικός διευθυντής. Δεν μπορεί να τους αλλάξει πλέον. Να το Δεκέμβρη πόσου δικαιούται, πόσου να κάνουν κάποιε κλήσει που θα κάνει ο προπονητή. Έφερε εγώ με τη άποψη ότι όταν είσαι προπονητή, για μένα, και φέρει έναν τεχνικό διευθυντή, πάλι ο προπονητή και μιλήσει. Εξαρτάται, ρε φίλε, ναι. Εγώ τσι θέλω. Εννοείς το σωστό είναι να κάνουμε προπονητή ό,τι θέλει. Ναι. Να πω εγώ να θυκιαλέξω τους παίκτες ρε φίλε ή θυκιαλέξε εσύ, δεν ξέρω, να τους ζώσεις τσακάρω να σου πω το ok. Τι να μου γίνεις εσύ το ok. Έχει προπονητή που μπορούμε να βλέψουμε τεχνικό διευθυντή. Αν, εάν οι τεχνικοί διευθυντές ρε φίλε θυκιαλέουν τους παίκτες χωρίς το ok του προπονητή, είναι αποτυχημένο. Φυσικά ο Λάρκο έλεγε πάντα ρε φίλε ότι εγώ βρίσκω παίκτες, τελευταίο λόγο θα ανοίξω τον προπονητή. Σωστό. Το ίδιο πράγμα λέει και ο πρόεδρος του Απόλλωνα για τους προπονητές του, ότι ενώ πέτρα το κόλλημα πίτσια μέλλον, τελευταίο λόγο θα ανοίξω τον προπονητή. Τούτο είναι το σωστό. Όσον πιέσεις μπορούν να βάλουν κτλ. Φυσικά είναι και το οικονομικό κομμάτι. Δεν μπορείς να τα σύγνεις ούλα πας στο... Πας έναν από τους κοιό. Είναι το οικονομικό κομμάτι ρε φίλε. Οι θυκιάλες μου, εγώ είμαι προπονητής και οι θυκιάλες μου τρεις παίκτες τώρα το 200.000 ευρώ. Και θυκιάλεω έναν πούς τρεις. Εάν ο ένας υπερέχει μου λίγο και ο άλλος έπεσε μου 200.000 και οι απόδοσεις του σωρώ ότι είναι κοντά, να πάω στον άλλο με 200.000. Γιατί είναι πολλά κομμάτια. Πώς μπορείς να κατηγορείς, δεν μπορείς να κάνεις κριτική. Εκ των αποτελεσμάτων και εκ της εικόνας της ομάδας είναι αποτυχία η φυγή τιμούν με τον τρόπο που έφυγε και η αποτυχία των αποτελεσμάτων που ήρθασε. Κάτσασε, μύτη, ήβραν ότι πρέπει να φύγει ο προπονητής. Το project έπρεπε να δώσεις της ομάδας σου χρόνο. Θέλει χρόνο. Με έναν κοιος που μου παρεξένεψε και τη συζητάμε τον υπαμμένο εύτομα, που συγκρίναμε με δύο προνοίες που αλλάξα Σοφρόνι και Μίλανιτς και είπα σου ότι βγάλει μου το Απόελλον και είσαι καλύτερους παίκτες που την ανόρθωση. Είναι μου βγάλει ανόρθωση καλούς παίκτες για να μπορώ να είμαι αισιόδοξος. Και είπαμε ότι προς τιμή τους ευκήγαν και οι δυο και είπα σου ότι πάμε για προάθλημα. Εννοείς ο Μιλόγεβιτς ο Μουνιώθ. Ναι, δεν είπα συν, δεν κρυφτήκα. Να πούν η ομάδα θέλει το ένα, θέλει το άλλο, θέλει το άλλο και να δούμε κάθε εμπορία, πώς θα είναι η εξέλιξη, η εξέλιξη, και είχαν τσιτικό και πάση, θέλω πράγμα. Εντάξει, είναι εύκολο να το λες, αλλά στην πράξη πρώτα θα κάνεις. Σας πέντε μια όρθιση που διδέσεις τα δύο παιχνίδια με τον Ισπανό, με τον Απόλλωνα και την Ένωση. Νομίζω ότι... Όχι, έχει πολλά προβλήματα. Πολλά προβλήματα. Πολλά προβλήματα, δεν ξέρω. Πολλά. Μου βγάλαν κάτι θετικό ρε φίλε. Είδες τίποτε να αλλάζει ο Ισπανό σε σχέση με τον Σλοβένο τον προπονητή ρε φίλε. Έμπηκε παραπάνω φορές μες στο κουτί. Μες σου πάπα είχε παραπάνω ευκαιρίες, πιο επιθετική ομάδα, είδα, ήταν μια αλλαγή του. Εντάξει, μπορεί. Παρά πριν που έκανε με ευκαιρίες. Μπορεί να φίλε να σημάδει ότι... Μακάρι. Ότι είναι ανακάψει η ανόρθωση. Μακάρι. Τώρα είναι όλα μαύρα στην ανόρθωση. Πρέπει να έρθει μια νίκη να ερεμήσουν και ήδη οι παίχτες να είναι λίγο πιο. Δηλαδή να τους ορίζει λίγο, αφού στη φάτσα τους φαίνονται ρε φίλε. Πήγε ο Πόμπι και ένα αλλαγή προχτές ο φίλος μας ο Λάτζαρος, που φαίνεται στη φάτσα του ρε φίλε, δυστυχισμένος. Δυστυχισμένος, δεν ξέρω. Δεν ξέρω.
Είναι δικαιολογία να δεις με τον Λαζάρο. Αυτό σου λέω. Δηλαδή φαίνεται στη φάτσα του Λαζαρού, φαίνεται το αποτύπωμα του κλίματος της ανόρθωσης. Είδα τον τρόπο που είναι αλλαγή μέσα. Σαν τον Άσιο, έβαλαν τον στην κρεμάλα. Ο Αρταγόν που ήταν χτες. Τιμωρημένος. Που τι. Τα τιμωρημένος που σκέντρινες. Καρτές. Έπαιξε με τον Απόλλωνα και κάτι σημαίνει ενώ σε επιστρέφει τώρα με τη δόξη. Το ανέβασμα του Άρτα και στη θέση της σωστή που πρέπει να παίξει. Θέλει ένα θετικό να αποτελεί με όρθωση. Φρέκα κατά ψήματα. Δεν μου το είμαστε τώρα. Παίζει ανόρθωση δόξη. Παναγία μου Χριστέ. Φαντασίν να μένει... Να μένει νίκηση βάλε. Φαντασίν να έχει δύο. Είναι δυνατό ρε φίλε να συνεχιστεί το... Δυνατό. Αφού θεωρούμε κάθε παιχνίδι, αφού θεωρούμε είναι και είναι τριπλής παραλλαγής. Ο Μιλόγιος είπε ότι είμαι ότι θέλω να πάω για προάθλημα και μπορούμε για προάθλημα. Ναι. Είδαμε το ακρίβως από ΕΡΕ φίλε. Ναι. Ενήχθεν ναι. Το από ΕΡΕ, αλλά... Λίγο. να του δώκω συγχαρητήρια διότι κατάλαβε με τούτη την ομάδα και τους παίκτες που έχει ότι πρέπει να παίζει ο Ντοτσβίλη. Συγχαρητήρια. Ναι. Αρέσουν τον Ντοτσβίλη εσένα. Φυσικά αρέσουν. Λοιπόν, τι είναι να μου πεις για τη φάση που έγινε το λάθος. Μα και το έτσι όμως πάμε ρε φίλε. Δεν μπορεί ρε. Έφτιανε ο Ζβίλη, μια κακή συνεννόηση για μένα εκοντοστάθηκε να μην πάει, αποφάγησε να πάει, άρχισε να πάει, δεν γίνει το πέναλτι. Συμβαίνει. Εντάξει. Χέρι στο Μαλέκο το Μιλόγιο γιατί έβαλε τον Ζβίλη. Ναι ρε. Πάρα κάτσε. Και λύθηκε το πρόβλημα να βρούμε τον Ζβίλη. Περίμενε. Γιατί είσαι επικίνδυνος. Όχι είναι επικίνδυνος. Είσαι επικίνδυνος. Άκου να δεις. Σταδιστικό μπορεί να μου πεις πόσα τρίποντα έκαμε το ΑΠΟΕΛ και σε πόσα ήταν μέσα από το Σβίλι. Ωραία φίλε, μα νομίζω μπορεί να είναι η πρώτη νίκη που έκαμε έκτης στο προλαθιά με βάση κοντά το Σβίλι. Πριν είναι πέσεις. Ναι, αφού το έκαμε το Σβίλι. Λοιπόν, φίλε, ο Σβίλι... Με την ανόρθωση, αν λεπτούμε την ανόρθωση, το Παδόπουλος δεν ήταν εντεκαδά, που ήταν η πρώτη νίκη του ΑΠΟΕΛ. Με τον Ολυμπιακό, νομίζω πάλι δεν ήταν εντεκαδά. Και χτες έγιναν 13 νίκες έγιναν το Απόλλιο και έγιναν παραπάνω. Και τρεις σοβαρίες. Ναι. Εγώ είπα σου ξανά, επισοφρόνη, ότι θεωρώ ότι ο Ντοσβίλη με την ομάδα, με τους παίκτες, Σαρφό, Βιγιαφάνες, Σατσάν, όλων το κέντρο του Απόλλιο. Εντάξει, θεωρώ ότι το στυλ των άλλων παίκτων τερκάζουν τους στο Ντοσβίλη. Πώς θα... Είναι να πάμε μια κομμή για τον Ντοτσβίλη, ρε μαλεκό τώρα, πέ μου. Εγώ εδώ κάτω συγχαρητήρια γιατί τον έβαλε. Ναι, εντάξει. Με το που έμπηγε τον Ντοτσβίλη αυξηθήκαν οι επιθέσεις του ΑΠΟΕΛ, εμειωθήκαν οι επιθέσεις των άλλων ομάδων. Εντάξει. Είναι πως αρέσκει ρε μαλεκό, ο Ντοτσβίλη δεν πως αρέσκει ρε φίλε. Ας σου πω εγώ την άποψη μου τώρα, όσον καταλάβω που ποδοσφαίρω, εντάξει. Ο Ντοτσβίλη θεωρώ ότι είναι ένας κλασικός αμυντικός χαφ που η μάπα του που λέμε είναι πολύ. Ναι. Απόψη μου. Δεν μπορούν το κλαδευτήρι που λέμε με την καλή εννοία, δηλαδή φοβάσαι να το κοντέψεις. Το λοιπόν. Και νομίζω έχει μια βραδύτητα, δηλαδή είναι αργός παίχτης. Ναι. Για αμυντικό χαφ. Ας πούμε, για παράδειγμα βλέπεις τον Πασιρού της Ομόνια, δηλαδή είναι πολύ πιο γλυκός παίχτης, πιο ταχύς. Εν πάση περιπτώσει. Ας σου πω για τον Πάο ρε φίλε. Να πεις. Όταν σου λέω Πάο τον παίχτη, έτσι πάει λέω σου, έχει το ταλέντο του Λοΐζου. Ας τον Λοΐζου, μην μου συγκριθάνω μια πράγματα. Όχι, θέλω να σου πω ότι είναι θέμα ταλέντου ποδοσφαιρικού ρε φίλε. Είναι αργός, είναι τόσο γλύωρος, να μην το πούμε αργό. Απλά λέω σου για τον παίχτη είναι, ας σου χαρακτηρίσω. Ναι. Ο Ιωάννος ήταν που πέμπ προχτές ρε, που έκαμε την 8 στο 8. Σε ζηλώσεις του. Yeah. Έχω την πιο πειθαρχημένη, αγωνιστικά yeah. Την πιο πειθαρχημένη ομάδα, είπε. Και έχει δίκιο. Μάλιστα. Ο Ταοζίλη είναι ο πιο πειθαρχημένος αγωνιστικά παίκτης του ΑΠΟΕΛ. Yeah. Επειδή διάσημα είναι πάνω στους αμυντικούς χαφ. Yeah. Και είπες μου παλιά, Χάρη Νικολά, Ομόνια, Σατσάς ΑΠΟΕΛ. Παραλληλίζεις τον Ταοζίλη με τους παίκτες. Παιχτικά, ναι. Ποιους παίχτες εμείς. Το Χάρη, τον Νικολάου, τον Μαρίνο, τον Σατσιά. Ασφαλέστε.
Γιατί εσύ θα ήθελες, ας πούμε, σαν παίκτης δεκάρι που ήσουν, να είσαι έναν παίκτη... 100%. 100%. Αν είσαι στον τόσο, φίλες, δίπλα σου, πόσες, μα πάνε, ήταν να είσαι ακόμα πιο καλός. Αν έρχομουν και κάποιες φορές πίσω από κέντρο, δεν θα ακούν καθόλου. Αμα ρε, να είσαι ερωτευμένος με τον τόσο, φίλε, ρε, παίκτηκα. Ξέρεις τον είδα ποτέ ο άνθρωπος. Να σε δει μπορεί να πεις σε καλά. Καταρχήν, δεν τον είδα ποτέ εκτός μασκάς. Να φορεί μασκά. Μόνο στο κύπελλο φορεί μασκά. Μόνο στο κύπελλο. Μόνο και εγώ ήταν. Άρα, ο Μιλόγεβιτς σωστά επέλεξε τον Τοσβίλη για τη θέση που τον επέλεξε. Και με τους παίκτες που έχει. Θεωρώ ότι... Πάρα στο Αβουέλ του Μιλόγεβιτς. Θα κριτικάρω, εγώ να σου κριτικάρω πολλά δεν ξέρω. Δεν είναι μόνο να κάνει. Δεν είχε άλλο σε τεφόρο, Μάλκο. Δεν ξέρω. Ο ίδιο δεν μπορεί να κάνει. Ποιο το παίχτη. Δεν έγινε. Δηλαδή. Έτσι είμαστε. Κάνει πολύ σεξ. Τρώει πολλά. Πίνει καφέ πολλού. Κάνει την προπονησή. Κάνει παραπάνω από γονικό. Πώ τον εμπλέπει εσύ. Εγώ κριτικάρω το. Στα, τερματίζει η δικαιολογία ότι έλειπε 4 μήνες. Είναι ο πιο επικίνδυνος παίκτης στο ΑΠΟΕΛ για να μην πάει καλά. Δηλαδή, εξήγα το. Είναι επικίνδυνος παίκτης στο ΑΠΟΕΛ να μην πετύχει τους στόχους. Όπως, πώς το εξήγα. Εννοείς πω ότι επάνει γκολ. Περιμένω τον ίδιο. Όχι γκολ. Μου φκάρει απόδοση. Τι κοφτεί με να είσαι το πέρατη. Αγνώριστος. Μου φκάρει απόδοση. Που κρατήσει μπάλα, να κερδίσει φάουλ, να χάσει πέντε ευκαιρίες. Μα το παίκτης ήταν πολύ καλός πέρσι. Μα αυτό σου λέω. Αυτό σου λέω και είναι κάτι το οποίο πρέπει να εύρω συνιστόπολ. Διότι ας συνεχίσει να το βάλω και να μην παίζει, να μην έχει απόδοση εννοώ, είναι ο πιο επικίνδυνος παίκτης να φάει ακόμα ένα σοφρόνι, να φάει και τον Μιλόεβιτς, να φάει και τον Πρόδρομο, να φάει όλους. Σου αργούν τότε που λες. Ήρθε. Αν μαγκιάω το στατιστικό του ρε φίλε, ήρθε πέρσι, έπαιξε στην ανόρθωση. Όχι, πρόπερσι. Πρόπερσι στην ανόρθωση. Όχι, και ο χρόνια έχω στην ανόρθωση. Δεν μπορώ να κάνουμε μια ανόρθωση. Κάμε κάτι, τον τελευταίο χρόνο. Πολλά, τον τελευταίο σάρτερ που πρέπει ανόρθωση. Τον τελευταίο χρόνο. Βάλε κάπου σ' αγόλια ανόρθωση, τον τελευταίο χρόνο είχε πιάει το κύπελλο. Είχε πιάει το κύπελλο. Φεύγοντας τέλος πάντων που την ανόρθωση, είχε και στο ερχόμενο στα που. Και αν σου τελευταίο χρόνο, εγώ θα σου πω δύο χρόνια, σου πω τελευταίο χρόνο. Δύο τρεις μήνες τραυματίας που την περαμένεις εσύ. Τέσσερις. Δύο τρεις μήνες τραυματίας και με τη νέα σου. Όχι ρε Μαλεκό, να με να δες τα πράγματα με το όνομα τους ρε. Πέμουν τα εσύ που σε... Τραυματίας είναι τον Απρίλιο ο... Ναι. Ο Κβιλιδάλια. Εντάξει. Ναι. Και από τον Απρίλιο έπαιξε ο Σεπτέμβρη. Μα φίλε, σοβαρό τραυματισμό. Είχε ένα μικρό τραυματισμό σοβαρό. Επιδεινώθηκε που τον έβαλαν να παίξει έναν 20 λεπτό τότε με την ανόρθωση. Τέλος πάντων, δεν ήταν δικαιολογήσω να τον κουριτάει, γιατί επέστρεψε. Εγώ θα σου ρωτήσω άλλο πράγμα. Και αμέ τι θυμώσεις. Γιατί μπορεί να θυμώσεις τώρα. Ο Χβιλιτάει ο Περσινός, τα καλύτερα του παιχνίδια, έκαμε τα, όταν ήταν βασικός στο ΑΠΟΕΛ, ο παίκτης πόνε θέλεις. Δεκάρεν του ΑΠΟΕΛ, όταν τεβισέτη, όταν ο Χβιλιτάει έβαλε τα γόλ που έβαλε, έκαιρεσε τα πιάρτη που κέρδισε και ήταν μέσα στις φάσεις. Δεν το ξέρω, ένα λεπτό ρε. Ένα θυμόδι και όχι σε πολλά καλυμμένο, το περίμενε. Είναι από καμιντό από εδιά με το Τεπισέντη και το άλλο που φύγε που πουνιάρε το σκόμο, που πουνιάρε και εκεί και τον κόμμο. Ρε φίλε. Πώς είσαι στη θέση του Τοσβίλη, είναι από λαρού. Ο Σόουζα. Ο Σόουζα. Δεν φρέθε του ρε βάλει κόμου ρε. Μα γιατί να αφήνεις όλο να μιλήσει. Να φύγασαι. Τι θα φύγω. Πού θέλω να πάρω την κουβέντα. Ναι. Χωρίς να δικαιολογώ τον Φιλιτάη. Ο Σέντερφορ σήμερα στην Κύπρο, στο προάθεια μας, μπορεί να χρειάζεται για να παίχτη να του παίρνει την μπάλα του και μια κάθετη ρε φίλε. Πέμε μου μια κάθετη μπάσα που έπιανε ο Κβιλιτάια που τον κύριο στο απορφέτσο. Θα αρνηθώ στο ότι σίγουρα είναι φταίει μόνος του γιατί βάλει γκολ. Συμφωνώ στο κομμάτι τη δημιουργικότητα για να καταλήξει στον... στο Σέντερφορ. Όμως η απόδοση του, είτε πάει μαπά κοντά του, είτε δεν πάει, είναι χαμηλή. Ναι, το γεγονός όπως αναγκάζεται πολλές φορές
να έρθει πίσω, να τριπλάρει. Δικαιολογίες τους. Ποιος όλες είναι δικαιολογίες. Δεν θέλω το Ράβο, είναι όπως την κουβέντα με τον Γερμανό, το Ράβο. Πέμουτι. Και του φεύγε μπουζα με και του πουνιέρθηκε μας όλους να του πάρουμε την μάπα και αν δεν του την επέρναμε και έπαιρνε την και έβαλε την μόνος του. Δεν τούτο σε τελφό που θέλω, δεν τα που θέλω. Είμαστε άλλο σε τελφό σαν τον Ράβο. Πέμω ένα ρε. Λόγω του ότι δεν είναι κάποιον τον οποίο να δουν αν είναι καλός παίχτης. Το γνωρίζουν. Το γνωρίζουν και τον βλέπουν ότι πρέπει να περιμένουν από τον άνθρωπο. Όχι παραβατικότητα, είναι στο αλλού το πολύ ντεφορμάρισμα εδώ και που τον περνούν απ' την κουλέση παρατηταμένη του είτε τραυματισμών είτε εποτζήνων είτε ό,τι δικαιολογία θέλεις έβρε είναι επικίνδυνος. Είναι επικίνδυνος. Χωρίς να αλλάξει προς το άλλο. Είναι όπως ένας παίκτης που βλέπεις στην προπόνηση που μπορεί να σου δέσει που τα αυτιά. Τεχνικά να σου στην προπόνηση να πετάζεις, το παιχνίδι να κάνει κουτσά. Τούτους τους παίκτες καταλάβεις τους σε τρεις τέσσερις εβδομάδες. Ναι. Τότε όμως ήταν ένας παίκτης ή είναι ένας παίκτης ο οποίος έδειξε ότι έχει καλά στοιχεία ρε φίλε. Σε κάνει να πιστεύει ότι κάποια στιγμή να ξεμπλοκάρει. Ακόμα ένα από τον το γεγονός που σου λέω ενός καθαρίζει ούλους αν δεν είναι ξεμπλοκάρει. Ναι. Το απολύτερη είναι η κάθε ομάδα. Φίλε, είπαμε το πολλές φορές. Έχει παίκτες. Έχει παίκτες. Να κάνουμε μια συμβουλή του Σαρφό που δικαιούμαι το κάνω παίκτικα. Mm-hmm. Να παίζει πιο κάθε τον ποδόσφαιρο. Ναι, να κρατήσει μπάλα, ναι, να κάνει την κατοχή του Αποέλ, αλλά όχι παραπάνω από κόνικο. Το Αποέλ είναι το κάθετο επιθετικό παιχνίδι. Παίζει κάθε τον Σαρφό. Οπότε παίξει δεν είναι Αποέλ. Υπάρχει μια άποψη τώρα, μα λεχωρεί το από το τελευταίο 15 λεπτό που γύρισε και το παιχνίδι είναι ότι πήγε πιο καλά λόγω του ότι ο Σαρφό πήγε πιο μπροστά. Δηλαδή είδαμε το... Έφυγε από τη θέση του. Έπαιξε πιο προωθημένος. Επίσης σαν δεκάρι. Σαν δεκάρι. Τράβησε λίγο πίσω στα τσάς. Είδαμε τον Σαρφό έτσι να πήγε πιο μπροστά. Εντάξει, τούτο είναι το κομμάτι που πρέπει να έβρουν και μέσα στο κέντρο του από έρφυγα. Αφού ξέρουμε ότι παιχτικά έχει. Φτάνει να τους καταφέρει, να τους ενώσει. Ναι. Και αυτές οδηγίες. Που το άλλο, τον άλλο κομμάτι μου φκάλει ο παίχτης, μου φκάλει ο Σαρφό να είναι δεκάρι, να σου πω γιατί. Μα έτσι έχουν να πούν όλοι ότι είναι δεκάρι. Να σου πω γιατί. Άμα τον αφηγείς το δεκάρι ρε φιλέ, ενώ επιθετικός δαμέ και ο δεκάρι είναι δαμέ γυρό. Του όσο παίχτης όσον τον ξέρεις φκάλει σου να μην είναι δαμέ να καρτερούν να του φέρουν να δει. Ω, πρέπει να είσαι δεκάρι, δεν είναι μόνος του. Είναι κομμάτια που πρέπει να δεις τα χαρακτηριστικά του κάθε παίκτη και αναλόγως. Έχει γιατί είναι δεκάρι. Ο άλλος πρέπει που χάσει μιος ο άλλος, έκαμε μια τσίνος ναι, μπορεί να φορμαριστεί, πίσω από το επιθετικό, μπορεί να βγάλεις τον κοιος ο άλλος ο Γιαφάνης, δεν μου κάνει κοιος. Είναι δεκάρι κοιος, δεν μπορεί. Και εκείνος εξαρροκταρεί, και ο Σαρφό εξαρροκταρεί, και ο Σατσάς εξαρροκταρεί, κάτι έκαμε λάθος. Κάτι. Φίλε το Αποέλ, εμπνέεις ότι η ομάδα μπορεί να διεκδικήσει το πρωτάθλημα. Δεν με το διεκδικήσει. Να διεκδικήσει. Αυτή τη στιγμή οι καλύτερες ομάδες του πρωταθλήματος είναι κοινές βαθμολογίες. Η βαθμολογία λέει την αλήθεια. Έτσι. Απλά για να ολοκληρώσουμε το Αποέλ. Να ολοκληρώσουμε το Αποέλ τώρα με βάση το έναν πόσο 7 αγωνιστικές χωρίς να συντηρήσει τερμάτων 7-3. Έχει πέσει βαθμοί του έντια πολύ διαφορά από την προέκθεση. 5 βαθμοί. Θέλει πολύ βελτίωση. Όμως... Στο κομμάτι του σκοραρίσματος, στο κομμάτι να έφτασε γκολ. Είδες κάποια αλλαγή στον τρόπο που έπαιξε στο παιχνίδι με τον Ακρίτα σε σχέση με τον τρόπο της Ροσοφρόνης. Ναι. Τι είδες. Λίγο παραπάνω υπομονή νομίζω. Ήταν λίγο παραπάνω υπομονή, ο Σοφρόνης δεν είχε υπομονή. Πιέστε μπροστά να βάλουμε γκολ, ας πούμε. Ήταν λίγο παραπάνω υπομονή. Πρέπει να πούμε και κάτι για τον φίλο μας, τον Εφραίμ,
πόσα τα εντά που τον κατηγορούν ή τα κακά του, οι αριθμοί του Εφραίμ εντζαμέ γραμμένοι. Το πρόβλημα του Εφραίμ και του ιδίου είναι η συνεχόμενη απόδοση, συνεχόμενη, δηλαδή ας πούμε αύριο δεν θα πέρασε σήμερα. Εν Τετάρτη την Παρασκευή μπορεί να πούμε να πάει τρέμα ο Εφραίμ, ας πούμε. Όπως ξαναγίνει και που βάλει τον γκολ με τους ξένους, συντορών τον γκολ. Ναι, με το Βούλγαρος. Ναι. Και ύστερα περάσαν δύο μέρες και είχαμε τρεις εβδομάδες εκτός. Τώρα είναι το μόνιμο πρόβλημα του. Αν ο Εφραίμ είναι καλά στην υγεία του, ο Εφραίμ είχε τη διάρκεια να έρθει και τον Κύπρο ποτέ, ρε φίλε. Ο Εφραίμ είχε τη διάρκεια να κάνει σεζόν 30 παιχνίδια, δεν θα έρθει και τον στην Κύπρο. Ναι. Το πρόβλημα του είναι το ίδιο. Αρέσκει σαν παίκτης ο Εφραίμ. Βέβαια. Τεχνικά και ξυπνάδα και σκοράρισμα και γκολ καθοριστικά. Στην καλή στιγμή που μπορεί να χάσεις παιχνίδι με τα κόπη, πώς θα κουλεύαρε φέτος, κοιό, τι είναι το ξένο και τούτο, ναι. Ξαβάλλει τζάρ του. Ανοίγουν τα θκιό, βάλλει. Τον τα θκιό, σκέφτε πόσο καθοριστικά είτε. Ήταν η πρόκριση πας στο άλλο, πας στο μόνο βάλλα γκόλ, και την ομάδα που ήταν της Μαπασαλά. Όχι, έβαλε στην Ευρώ, έβαλε θκιό, έφερε, ρε φίλε. Θκιό. Ναι. Έβαλε και ένα με, με την ομάδα που το Καζακστάν. Α, εκείνον που έφερα την μπάρα. Ναι. Ήταν όλα καθοριστικότατα. Πάση περιπτώσει. Άρα μπορεί να δώσει ακόμα ο Εφραίμ αν αποφύγει τους τραυματισμούς του. Είναι όμως τίποτα που σου είπα κάθε παιχνίδι σε διαχείριση. Σε διαχείριση, το Ρονάλντο τώρα στη μάχη. Αφού είπαμε το πρόβλημα του Εφραίμ, είναι ξαναείπαμε και άλλον παίκτη. Είναι κατά φαντασία να συνείς. Κάποιες φορές είναι και κατά φαντασία να συνείς. Δεν μπορεί να τρώμε μέσα στη συνείς. Δεν μπορεί κανένα να συνείς από το τράβημα. Για να το έχεις τρώμα λίγο να μπορείς να πει, δεν έχω. Δεν μπορείς, εμείς 17 χρόνια είναι πάθα τράβημα. Δεν μπορείς κάτι να μπορείς να θυμηθείς τράβημα. Και να παίζεις τράβο 4 μέρες. Είναι θλάση. Είναι στο μυαλό. Λοιπόν, είπες ότι η βαθμολογία λέει την αλήθεια. Ναι. Και με αποκορύφωμα την Πάφων και τον Άρη. Πώς σου φάνηκε το Απόλλωνα Άρης 0-3, έστω αν υπήκαν τα τελευταία δύο γκολ, ας πούμε, στο τέλος του αγώνα. Δεν μ' αρέσει και ο Απόλλωνα Άρης, φίλε. Θα πρέπει να κάνει παραπάνω. Πού είναι Απόλλωνα. Τι σου αρέσει. Δεν ξέρω, δεν μου βγάλει. Δείχνει να είναι καλή ομάδα, να και κάπου τα χαλά, δεν ξέρω πού. Είναι στο ότι είναι σταθερή εντεκάδα του, στο ότι έχει τραυματισμούς, στο ότι... δεν ξέρω, για μένα ο Απόλλωνας, σου είπα και πολλές εκπομπές πιο πριν, όταν έπιανε το πρωτάθλημα, θέλω να πιστεύω ότι αντιληφθήκαν στον Απόλλωνα ότι άλλαξε σαν ομάδα ότι θέλει να είναι ο πρωταγωνιστής του Κυπριακού ποδοσφαίρου. Γι' αυτόν και έχει 5 πρωταθλήματα. Έχει παραπάνω, πώς έχει. Στην ιστορία του Απόλλωνα. Ναι. 4. Αν θέλεις να είσαι ο πρωταγωνιστής του Κυπριακού ποδοσφαίρου, πρέπει να πιάσεις έναν, να πιάσεις αλλόναν, το τρίτο να το χάσεις πας στα κόουλ, να το χάσεις τελευταία στιγμή να της δεύτερος, το τέταρτο να ξαπιάσεις. Θεωρώ ότι εφίαν που το πιο διότι για να έχεις 4 πρωταθλήματα ρε φίλε, είναι εκείνο το κομμάτι που σε πιάνει το λεμεσανό, ας πούμε, πια το πρωτάθλημα και ξαπολούντα και παρετούν. Όντας, όχι να είμαστε και φέα ρε Μαλικό, δεν είναι να πω ότι ο Απόλλωνας εντυπωσιάζει εμένα, αλλά την περασμένη αγωνιστική είναι και την όρθια μες στο Παδόπουλος, με πολλές απουσίες. Ναι. Και είπαμε ότι βγάλει το μέταλλο του πρωταθλητή, έρχεται χάνει από τον Άρη τόσο που έχασε. Και αλλάσουμε τον τρόπο σκέψης μας. Θα διαφωνήσω ρε φίλε, παίζει σε δυο κομμάτια, παίζει σε έναν ταγωνιστικά πολλά τα πρώτα, τα ακόμα και κοινικά και ίσως και καμιά πρόκληση και ξέρω εγώ και έρχεται και παίζει δυο ντέρπι συνεχόμενα. Είναι όπως την Ομονία που ήρθε και παίζει με τον Ακρίταν και με την Σαλαμίνα χωρίς να υποτιμώ, αλλά είναι ντέρπι όπως το Απόλλων Άρης και αν ορθώσει Απόλλων. Σωστά. Έφαγε τρία.
Δεν αρμόζει σε μια ομάδα του Απόλλωνα, έστω να είναι στα τελευταία λεπτά κτλ. Κτλ. Δεν αρμόζει να φάει τρία κομμάτια. Είσαι πρωτοπερσινός πρωταθλητής, θέλεις να γίνεις και φέτος πρωταθλητής. Ναι. Ο Άρης, ρε φίλε. Ο Άρης, να σου πω για τον Άρη, εντυπωσιάζει, διότι έγραψες το εσύ, γιατί έβδασα το. Εντυπωσιάζει ο φίλος μας ο προμονητής για την αλλαγή καλής απόδοσης. Φίλε, έχει έναν προσώπο, δηλαδή θυμούμε πέρσι σε ένα Μαλεκό. Ναι, πέμπω το. Χάνει που τον Απόλλωνα πρώτη τελευταία αγωνιστική νομίζω 4-1 που χάσε στο πρωτάθλημα και πάει πίσω στο παδόν και νικάτηρα με την όρθωση. Ναι. Δηλαδή, ας πούμε, χάνει που την Καρμιώτη σε έναν παιχνίδι, πάει αντιδράμενη. Χάνει που τον ΑΕΚ. Πάρτο και το αντίθετο του όμως. Τι. Πάρτο και το αντίθετο του. Ότι. Το αντίθετο, είχε να κέρδισε το Αποέλ μέσα στο. Και χάσε που είναι κανόνες. Ναι, αλλά νομίζω τα καλά του είναι παραπάνω. Μακάρι, σίγουρα. Ελπίζουμε. Δεν φίλασαι από κάτι, ότι αν μου πείσαι, μου βγάλεις από το μυαλό μου την εικόνα ότι είναι πολύ καλός προπονητής. Καλός. Εγώ θα σου πω είναι καλός προπονητής. Θα σου πω. Είναι τυχαία, γιατί όσους παίχτες καλούν και να έχει, είναι τυχαία τούν το σύνολο που βγάλει μες στο γήπεδο. Δεν το ξέρουμε ακόμα, ας τον όλο. Αλλάζει η άποψη του Μαλέκου για τον Άρη ότι είπες ας πούμε ότι δεν το θέλει να πιένει μακριά. Να κρυαπού, όχι, μην με κατηγορώς. Να πιάσει προάθυμα. Όπως και η Εμπαφ. Στο τέλος της ημέρας, πολλά δύσκολα να βάλουν παραδοσιακές ομάδες να πιάσει το κούπα. Μάλιστα. Εντάξει, ό,τι θα είναι στα ψηλά στρώματα, στους πρώτους έξι, πλέον επεμπίστηκε και ο πιο άπιστος. Ναι. Και έχουν και την περσινή νοοτροπία και περσινή που εθνικό είναι και ούτε δεύτερη και όχι είστε πρόβληση. Τούτα είναι κομμάτια ότι είναι ομάδες οι οποίες πλέον οι πεντέξι παραδοσιακές ομάδες πρέπει να υπολογίσουν το 1-2. 1-2 ενώ σου είναι εξάδα. ΑΕΚ. ΑΕΚ. Η ΑΕΚ βγάλει ότι να κάνει κάτι που δεν υπολογίζει. Να σου φέρει παραπάνω. Μπορώ και εσύ. Πέτω ρε φίλε. Μπορώ και φυσικά μπορώ και. Βγάλει το. Βγάλει το και προπονητικά, προπονητής τους, και παιχτικά. Η σοβαρότητα, η αγωνιστική πειθαρχία. Βγάλει μου ότι πέρσι είπαμε την τελευταία αγωνιστική που τεμάζει δεύτερη ΑΕΚ, εκπλαήκαμε και γίνηκε τούτο. Φέτος μπορεί να το δούμε το ενάχει στην προέθεση, πάλι εκλαγούμε. Αλλά σήμερα που μιλούμε, πιστεύεις ότι είναι μια ομάδα που δείχνει ότι μπορεί να πιάσει ο πρωταθλητής. Ναι, φυσικά. Τσίνα που βλέπω ρε φίλε, που τους φίλους μας, Ομόνια και Αποέλ, θέλουν πολύ προσπάθεια να μπουν των τεσσάρων ομάδων, πλέον 100%. Ναι. Ομόνια από Αποέλ ανόρθωση. Και Απόλλω. Η ΑΕΚ. Φίλε, Πάφος, Άρης, Απόλλο και ΑΕΚ. Εν τετράδα. Εν τετράδα που πρέπει να μπει η Ομόνια και η Αποέλ πάνω τους. Η ΑΕΚ. Δεν ξέρω να μπορεί να είναι. Αν και η ΑΕΚ. Στην ΑΕΚ που είπε τώρα, φίλε. Αν και η ΑΕΚ. Του συμπεί. Τι είναι να είναι. Αξιπέδη, βιαστήκαμε και καδικάσαμε την ΑΕΚ. Εσύ είπες ο ίδιος ότι δεν μπορεί. Βγάλουμε την έξω από την εξάδα, είπες. Ναι. Και εννοώ το. Ακόμα εννοείς το. Είναι, είναι. Μάλιστα. Άρα, να δούμε, αλλά δείχνει μια ανάγκαψη. Η επιγιανέσκη εποχή, μια ισοπαρία και δυο νίκες σε τόσο μητσίχρονικό διάστημα, ήταν εντυπωσιακή. Ναι. Και ήδη ένα εκπλαγήκα. Ας συνεχίσει. Πού να συνεχίσει, για να συνεχίσει πρέπει να δείτε την Ομόνια και το Αποέλ. Την Ομόνια ανοίγεις εντύρω. Ναι, και το Αποέλ. Ναι, πρέπει να συνεχίσουν οι άλλες οι δυο και να, του, να μπει νέα ομάδα στην εξάδα. Εντάξει. Και να ερχόμαστε να πούμε δεδομένων ότι η Ομόνια και Αποέλ να μην είναι εξάδα. Θέλω να μου σχολιάσεις μόνο και ομάδες της επόμενης αγωνιστικής. Και το έναν έχει μεγάλη σημασία και ιδιαιτερότητα. Μιλούμε και από Σάββατο. Πάφος Ομόνια και Αποέλ ΑΕΚ. Και ειδικά το Πάφος Ομόνια ρε Μαλόκο. Πρώτο παιχνίδι του Μπέρχα απέναντι στην Ομόνια. Δηλαδή, αν δεν Πάφος πάει 20 και μείνεις και 9 η Ομόνια. Ναι. Πάμε 11 διαφορά. Ναι. Φίλε, είναι παιχνίδι το οποίο
Είναι και γυρισμό. Δεν είναι στον τελικό του κυπέλλου. Για την Ομόνια μιλες. Κι όχι κι όχι. Υπάρχει να μπορεί να χάσει ρε φίλε και να χάσει. Αφού θέλει πράσιμα. Εντάξει. Να χάσει την προέθεση. Είναι εξαρτάται από να άρεσε, να μπορεί να κάνει. Εντάξει. Να που βλέπεις, πώς το βλέπεις, δηλαδή, τι θα... Είναι και πρόβλεψη. Πρέπει να δούμε την Ομόνια με ποιον προπονητή θα πάει και τι θα κάνει. Φυσικά είναι έτσι η ώρα των παιχτών. Η Πάφος πρέπει να επιβεβαιώσει ότι με τα μέτια μεταράσσεται. Οι αριθμοί λέουν πολλά. Το 17-2 της Πάφου και το 17 της Ομόνια δεν πολλά. Εννοείς τα τέρματα. Και επιθετικά. Κοινό που λέει κάποιο πολλά που δεν είναι το 17 βαθμί και το 9 βαθμί. Σωστό. Όπως είναι τα βαθμιολογικά δεδομένα, να μας βάλουν αύριο έναν 50 την Πάφο. Εννοείς για φαβορή. Έτσι πρέπει. Σε εγώ βαθμολογικά τα νούμερα. Εσύ όμως βλέπεις ότι μπορείς να συμφούν τα πάντα. 50-50. 50-50. Κακά τα ψήματα. Όσο κακό π.χ. ας πούμε να δούμε το ντέρπι Ομόνια από ελ με 20.000 κόσμων, να πούμε οι καλύτερες... Θα ζει, θα δούμε. Αν 20.000, άδειες. Γιατί να με δούμε. 20.000 κόσμων Ομόνια από ελ. Πού είναι που να πω να πάμε 20 χρόνια πίσω. Γιατί εμείς είναι που είστε που το... Άριστο εσείς, άλλα δούμε να δούμε. Ας πω, σαν ο Μπερ πώς θα ζήσει το παιχνίδι. Είναι ιδιαίτερο. Πράγματι είναι ιδιαίτερο παιχνίδι. Ο Μπέρκ, εντάξει, δεν να πούμε τώρα ότι ο Μπέρκ γεννήθηκε και φορέν το σκουφί της Ομόνιας. Έκαμε μια διετία στην Ομόνια με επιτυχίες. Εγώ αν ήμουν Μπέρκ, είναι ακόμα ένα κίνητρο. Δεν τσεφκεί ποτέ και είπαν ότι έθελα να φύγω από την Ομόνια, είναι. Όχι, από έθιωξαν. Έθελα να μείνει στην Ομόνια και έθιωξαν. Είναι ακόμα ένα κίνητρο. Ένα ρέσι που με έθιωξες, πού είσαι και πού είμαι. Εγκίνητρο. Εγκίνητρο για την Ομόνια ενώ να λειτουργήσει διαφορετικά στο γήπεδο για πολλού και διάφορου λόγου. Εννοείται. Άρα βλέπει όλα πιθανά. Όλα πιθανά και πρέπει να δούμε το πώς θα πάει η Ομόνια. Να πάει με προπονητή, και ποιον. Να δείξει. Νομίζω ότι είναι δύσκολο, αλλά να δούμε. Πάντως είναι παιχνίδι, είναι φωτιά. Όπω και το Αποέλαϊκ. Όπω και το Αποέλαϊκ. Η ΑΕΚ να επιβεβαιώσει. Έχει πολλούς που λέω ρε φίλε ότι η ΑΕΚ τούν τη στιγμή είναι καλύτερη ομάδα από το ΑΠΟΕΛ και φαίνεται μέσα στο γήπεδο. Φαίνεται μου βαθμολογεί. Εντάξει, ένα βαθμό είναι διαφορά, αλλά νομίζω είναι συνολική εικόνα. Η 100% είναι συνολική εικόνα. Η ΑΕΚ παίζει σε δυο ταμπλό ρε φίλε. Το ΑΠΟΕΛ έχει μόνο το πρωτάθλημα. Και τούτο είναι ιδιαίτερο παιχνίδι ρε φίλε. Και τούτο είναι τριπλής παραλλαγής. Για το ΑΠΟΕΛ θεωρώ ότι είναι ένα αποτυχία η ισοπαλία, γιατί πρώτον και κύριο για να επιτύχεις στο τέλος του πρωταθλήματος πρέπει να αλλάξεις την εικόνα, ειδικά στο τα home σου παιχνίδι. Το ΑΠΟΕΛ είναι συνήκη να πω. Δηλαδή αν κερδίσει η παρέα έχετε ο ΑΠΟΕΛ μες στο Γασιπί, τότε θα μιλούμε για άλλα δεδομένα. Για την ΑΕΚ. Είπαμε ότι θέλει το πρωτάθλημα πρέπει να κερδίσει. Τον τα παιχνίδια πρέπει να κερδίσει. Δηλαδή τα τελευταία χρόνια που γίνηκαν το πρωτάθλημα με το ΑΠΟΕΛ η ΑΕΚ, εν τούτα που τον κέρδισε το ΑΠΟΕΛ. Ναι. Όμως είσαι παράδοση καλό αποτελεσμάτων μες στην Λευκοσία. Ναι. Και σοβαλίες, εντάξει, αξίζει να πάμε τώρα, μιλούμε για το σήμερα ρε Μαλίκο. Αν είναι στατιστικός, ήσουν καλύτερος που τα πω στα χώμ παιχνίδια του ΑΠΟΕΛ και χάνεις το πράγμα, αυτή είναι εσύ. Άρα βλέπεις τους αμέτρες πλείς παραλλαγής, ναι. Και τούτο, ναι. Ούλα, είπαμε κάθε εβδομάδα για να μένουμε στην κουραστική, θα λέμε πράγματα, θα συμβαίνουν άλλα, είναι κάθε παιχνίδι φωτιά και νομίζω είναι καλό στατιστικό να πούμε
ότι εμείς οι λάτρεις των 14 ομάδων, εγώ λόγος ξαναείπασουν για να έχει Κύπρους προπονητές. Άλλο κομμάτι που σου φάνουν, πώς βιάζει οι προπονητές τώρα πάλι, όσο τώρα πάμε πέντε παινίκια, χάσαμε τον Λουαρκαμό, να τα πούμε άλλη φορά, άλλο κομμάτι του τώρα, να τα πούμε άλλη φορά. Όμως δείχνουν οι 14 ομάδες, ρε φίλε, διότι ήταν πολλά καλό το πρόθυμα στις 12. Μέχρι αυτή τη στιγμή και οι 14 είναι ανταγωνιστικό το πρόθυμα, ρε φίλε. Τι είναι μπορεί να χαλάσει το πρόθυμα, ρε φίλε, κλείνοντας την εκπομπή, είναι το εξής. Που να τελειώσει ο δεύτερος γύρος και να πάμε στο 1-6, 7-14. Τι είναι το 7-14 να χαλάσει, νομίζω. Να χαλάσει. Ναι. Ειδικά μέσα στο 7-14 είναι δύο μεγάλες ομάδες. Ένα λεπτό ρε φίλε, μεγάλο, έναν 25 αγμούς διαφορά από τις τελευταίες. Ρε φίλε, ποιος 25, αφού είμαι ενέδομη αγωνιστική ρε φίλε και με μια νίκη ο Ακρίδας. Άρης τώρα φίλε τώρα, μιλώσου για 26 αγωνιστική τώρα. Εντάξει ρε φίλε, αλλά θέλω να σου πω είναι κοντά. 4 με 7 ρε φίλε και 7 με 8, γιατί. Άρης το τώρα, λέω σου ύστερα να μπουν και πέρσι θυμάσαι όταν ήμουν, φίλε πέρσι ήμουν έρχεται άλλα δεύτερο γκρουπ. Θυμάσαι να μπου γίνεται. Ναι, αλλά επειδή είναι 14 ομάδες τώρα, είναι καλό σημάδι του τώρα. Να χαλάσεις το στα play-offs, τέλος πάντων. Τόσο να χαλάσεις, έχαλα. Μα λέει κουάτε ρε φίλε, είπαμε τα σήμερα. Εντάξει, να βάλουμε, να σκέψουμε, να βάλουμε μες στο κομμάτι της διαβαθμίσης και μεγάλες ομάδες ή λίγο ακόμα. Να μεγάλες ομάδες. Ξέρω εγώ, μπορεί... Όχι ρε, περίμενε, νωρίς ακόμα, πιάσες. Ναι, ξέρω, δεν ξέρω, ο Ακλήτας πώς θέλει πια πάνω. Ο Ακρίδας έπιαν τρεις που την Ομόνια και όμως είναι όρθος. Παρακαλώ. Λοιπόν, μάλλη μου, να είσαι καλά. Ευχαριστώ. Φίλε, ευχαριστούμε όλους και που ευχαριστάς. Και εσένα που είσαι ο καλύτερος και μουσιογράφος. Κάτσε μου για το πάνελ, πρώτη μας εκπομπή. Συγχαρητήρια. Να αναθμιστούμε κι άλλο. Να πρέπει να αλλάξουμε για την εμφάνιση μας από το επόμενο επεισόδιο. Κοστούμια και ποτέ. Όχι κοστούμια ρε φίλε. Δεν θα μπορείς κοστούμια, αλλά τι έχουμε κοστούμια, ναι. Λοιπόν, εντάξει, φίλε, είναι διαφορετικό. Μπορεί να κάνει με τζιν. Ναι, τούτο είναι το στήμα. Τέλος πάντων, να είμαστε καλά. Τι να αλλάξουμε, τι πρέπει να κάνουμε. Να είμαστε πιο να είναι και σχέση με την Βερμούδα, ρε φίλε, ας πούμε, να κάνουμε. Ναι, τώρα, έχει μόνιας. Ναι, τώρα θα ξαναχωρήσει, ναι. Μάλιστα, έχει μόνιας, είναι καλό χέρι, μπορείς. Λοιπόν, να είστε καλά, μάλλον μου. Ευχαριστούμε ξανά την Τράπεζα Κύπρου. Να είστε καλά και όλοι σας.